Έχω προβληματιστεί πάρα πολύ για το τι θα ψηφίσω στις ευρωεκλογές που έρχονται. Σκέφτηκα λοιπόν ότι ένα κριτήριο είναι το αντικείμενο που εγώ γνωρίζω καλά από τη δική μου δουλειά. Είμαι δικηγόρος, ασχολούμαι με την προστασία των ανθρώπινων δικαιωμάτων και είναι ένας χώρος που μπορώ να παρακολουθήσω ποιο κόμμα, ποιοι βουλευτές έχουν κινηθεί προς την σωστή κατεύθυνση ανεξάρτητα από ιδεολογικές προκαταλήψεις, ιδεολειψίες και οποιοδήποτε άλλο διαχωρισμό πολιτικού τύπου με την παραδοσιακή έννοια. Είδα λοιπόν ότι όταν το 2015 ο ΣΥΡΙΖΑ έφερε το Σύμφωνο Συμβίωσης, υπήρχε ένα σημαντικό κενό. Δεν προβλεπόταν η τεκνοθεσία για τα ομόφυλα ζευγάρια. Κάτι το οποίο έχει δημιουργήσει ένα τεράστιο πρόβλημα αυτή τη στιγμή στα ομόφυλα ζευγάρια, τα οποία δεν είναι και λίγα, αλλά και όσο και να είναι, δεν έχει απολύτως καμία σημασία. Όταν ψηφιζόταν το νομοσχέδιο, οι οργανώσεις είχαν επιμείνει ότι πρέπει να προβλεφθεί και το δικαίωμα τεκνοθεσίας. Υπήρχε ένα πολιτικό κόμμα, το οποίο αυτό το αίτημα των οργανώσεων το έφερε ως τροπολογία στη Βουλή και το έφερε μπροστά στον Υπουργό και του ζήτησε να ενσωματωθεί στο νομοσχέδιο. Ήταν το Ποτάμι. Ένα κόμμα το οποίο εγώ το είχα παρακολουθήσει από την αρχή και το είχα χλεβάσει αρκετά για τον απλουστευτικό τρόπο με τον οποίο πολιτεύεται και με τον οποίο κινείται. Έτσι, όλη αυτή η αίσθηση ότι δεν έχει όργανα, ότι είναι αρχηγικό, ότι είναι προσωποπαγές κλπ. Όμως το Σύμφωνο Συμβίωσης ήταν με την πλευρά των οργανώσεων και ήταν και με την πλευρά της σύγχρονης τάσης για τα ανθρώπινα δικαιώματα. Αυτό επαναλήφθηκε πιο μετά στο νομοσχέδιο ταυτότητα φύλου. Όταν η Νέα Δημοκρατία ερχόταν και έλεγε ότι όχι, ακόμα και ενήλικος αν είσαι, για να προβεί σε νομική αναγνώριση ταυτότητας φύλου πρέπει να έρθεις και να φέρεις χαρτί ψυχιάτρου, και η Νέα Δημοκρατία λέει ότι αυτό θα έρθει και θα το νομοθετήσει νομοθετικά όταν γίνει κυβέρνηση, το Ποτάμι δεν ακολούθησε αυτή τη λαϊκιστική οδό και υπερψήφισε το νομοσχέδιο για την ταυτότητα φύλου, κάνοντας και την εύλογη κριτική στο ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος επίσης είχε μία αντίληψη του λιγότερου δυνατού πολιτικού κόστους. Και φυσικά δεν θα το έφερνε και ο ΣΥΡΙΖΑ αυτό το πράγμα στη Βουλή, αν εμείς δεν είχαμε προηγηθεί ως οργανώσεις, ως Σωματείο Υποστήριξης Διεμφυλικών, να υποστηρίξουμε ανθρώπους και να κερδίσουμε στο ειρηνοδικείο. Μέσα από αυτό το γραφείο, επιτρέψτε μου να σας πω, ξεκίνησαν τα πρώτα σχετικά αιτήματα και οι πρώτες νίκες, ότι τα άτομα μπορούν να προβαίνουν σε νομική αναγνώριση ταυτότητας φύλου χωρίς καθόλου να έχουν προχωρήσει σε προηγούμενες ιατρικές επεμβάσεις. Πιο μετά, όταν ήρθε το νομοσχέδιο για την ίση μεταχείριση, η κυβέρνηση έφερε ένα νομοσχέδιο το οποίο περιλάμβανε μεν την ταυτότητα φύλου και τον σεξουαλικό προσανατολισμό, αλλά περιόριζε την απαγόρευση των διακρίσεων μόνο στο πλαίσιο των εργασιακών σχέσεων. Λες και δεν υπάρχουν προβλήματα στην εκπαίδευση, λες και δεν έχουμε τρανς άτομα ή ΛΟΑΤΚΙ γενικότερα άτομα τα οποία υφίστανται bullying στο σχολείο, ακόμα και αυτοκτονίες εφήβων και παιδιών και πάρα πολύ δυσάρεστα φαινόμενα που φτάνουν στα δικαστήρια και κανείς δεν βρίσκει το δίκιο του. Λες και δεν έχουμε τέτοια προβλήματα στην εκπαίδευση, λες και δεν έχουμε τέτοια προβλήματα στην υγεία, στον χώρο των κοινωνικών υπηρεσιών, όπου ο τάδε Μητροπολίτης, ας πούμε, μπορεί να διώχνει έναν ηλικιωμένο επειδή έχει την τάδε αντίληψη για τον τάδε σεξουαλικό προσανατολισμό. Εκεί λοιπόν, όταν ήρθε αυτό το νομοσχέδιο, το Ποτάμι είχε υποστηρίξει ότι η ίση μεταχείριση δεν πρέπει να εφαρμοστεί μόνο στον εργασιακό τομέα, αλλά στο σύνολο των κοινωνικών σχέσεων. Δηλαδή και στην εκπαίδευση και στην υγεία και στην κοινωνική πρόνοια. Εγώ είμαι με αυτή την πλευρά. Δεν έχω εκφράσει ποτέ πολιτικές προτιμήσεις. Μέχρι πολύ πρόσφατα ήμουν ο συμπαραστάτης του πολίτη και της επιχείρησης, έχοντας εκλεγεί από τα 2/3 του Περιφερειακού Συμβουλίου και πολύ πιο πριν, δηλαδή από το 2012 ως το 2014, είχα εκλεγεί στην αντίστοιχη θέση στο Δήμο Αθηναίων ως δημοτικός συμπαραστάτης του Δημότη και της επιχείρησης. Ποτέ δεν έχω πάρει μια κομματική θέση, ποτέ δεν έχω εκφραστεί υπέρ του ενός κόμματος ή του άλλου. Κριτική φυσικά έχω ασκήσει πολύ έντονη και ιδίως φυσικά στο κίνημα αλλαγής, το οποίο πάντα κρύβεται όταν έρχεται ένα νομοσχέδιο τέτοιου είδους, όπως κρύβεται και τώρα στη συνταγματική αναθεώρηση, μην διευκολύνοντας να περάσουν οι απαγορεύσεις των διακρίσεων με τις 180 ψήφους, αλλά αφήνοντας να κάνει τη βρώμικη δουλειά η επόμενη Βουλή, η οποία θα δυσκολευτεί πάρα πολύ για να το ψηφίσει. Εγώ είμαι με αυτή τη λογική λοιπόν. Είμαι με τη λογική του ότι πρέπει να κάνουμε ό,τι περισσότερο μπορούμε για τα ανθρώπινα δικαιώματα. Και κακά τα ψέματα, οι περισσότερες κατευθύνσεις σε αυτόν τον τομέα δεν έρχονται μόνο από τα εθνικά κοινοβούλια, αλλά κυρίως από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Δείτε λοιπόν πόσες αλλαγές πρόκειται να έρθουν από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο ακριβώς σε θέματα ανθρώπινων δικαιωμάτων μέσα στα επόμενα χρόνια. Ποιοι θα
ψηφίσουν και θα αποφασίσουν για αυτές τις αλλαγές. Οι ποδοσφαιριστές, οι τραγουδιστές και οι επώνυμοι των social media, οι σχολιαστές των παραθύρων, οι δημοσιογράφοι οι οποίοι έχουν εκπομπές και ασχολούνται επί παντός επιστητού, ή άνθρωποι οι οποίοι έχουν ασχοληθεί με τα αντικείμενα αυτά εμπεριστατωμένα, έχουν δουλέψει πάνω στο θέμα. Ποιους θέλετε να στείλετε στην Ευρωβουλή, τους ανθρώπους οι οποίοι λένε ψέματα στον ελληνικό λαό ότι η Βόρεια Μακεδονία είναι κάτι σαν η Νότια Σερβία και μια περιοχή η οποία δεν έχει απολύτως καμία ταυτότητα, είναι κάτι σαν ένα πρώην Ιουγκοσλαβικό έδαφος το οποίο πρέπει να παραμείνει και να λέγεται Σκόπια? Ή αυτοί που λένε την αλήθεια στο λαό με όποιο πολιτικό κόστος? Το ποτάμι έχασε βουλευτές υπερψηφίζοντας τη Συμφωνία των Πρεσπών με όλα τα λάθη που αυτή είχε. Οδήγησε όμως στο να ψηφιστεί η συμφωνία όχι μόνο από τους δικούς του ελάχιστους αυτούς βουλευτές που τελικά συντάχθηκαν με την Συμφωνία των Πρεσπών, αλλά και από την πλευρά της Δημάρ, η οποία είχε θέσει ως προϋπόθεση το να ψηφίσει το ποτάμι για να στηρίξει τη Συμφωνία των Πρεσπών και να υπάρξει μια κανονική κοινοβουλευτική πλειοψηφία και όχι μια ψήφος ανοχής σε ένα τόσο σημαντικό κείμενο και σε ένα τόσο σημαντικό διεθνές νομοθέτημα. Συνεπώς, θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή, με το μέλλον που χαράσεται μπροστά μας όσον αφορά τις ευρωπαϊκές εκλογές, πρέπει να δούμε τα συγκεκριμένα ζητήματα τα οποία θα επιληθούν. Γι' αυτό το λόγο είμαι υποψήφιος στο ψηφοδέλτιο του ποταμιού. Είναι για πρώτη φορά αυτό που κάνω. Μέχρι τώρα είχα μια εντελώς ανεξάρτητη θέση και θέαση πάνω στα πράγματα. Ο ΣΥΡΙΖΑ κατάργησε φυσικά τη θέση του συμπαραστάτη του πολίτη και της επιχείρησης, κάτι το οποίο οδήγησε αναγκαστικά σε παραιτήσεις συμπαραστατών. Δεν πρόκειται να κάτσουμε στις θέσεις μας, δεν είμαστε σε αυτές τις θέσεις για τις καρέκλες, αλλά είμαστε για να υπερασπιζόμαστε τους πολίτες, για να δίνουμε λόγο στους πολίτες και να βοηθούμε στο να ασκήσουν τα δικαιώματά τους στη δημόσια διοίκηση. Και αυτός ο κύκλος έκλεισε βίαια με τον κλεισθένη, ένα ακατάπτυστο νομοθέτημα το οποίο έχει πάρα πολλά προβλήματα, έχει την απλή αναλογική η οποία θα οδηγήσει σε ακυβερνησία τους Δήμους και τελικά οδηγηθήκαμε οι περισσότεροι από εμάς στην παραίτηση. Ανάμεσα σε αυτούς και εγώ, που ξέρετε πόσο πολύ έχω υπερασπιστεί το θεσμό του συμπαραστάτη του Δημότη και της επιχείρησης από την πρώτη στιγμή. Είναι η πρώτη φορά λοιπόν που αποφασίζω να έχω μια συγκεκριμένη σημαία. Μπορεί να έχω πει πράγματα αντίθετα στο ποτάμι, να έχω κάνει την πιο σκληρή κριτική στο ποτάμι. Στο τέλος της ημέρας όμως και αναλογιζόμενος όλη αυτή τη στάση του μέσα στα χρόνια, συνειδητοποιώ ότι τα πράγματα που εγώ πιστεύω, το ποτάμι ήταν αυτό το οποίο τα υπερασπίστηκε και στη Βουλή αλλά και στην Ευρωβουλή. Γι' αυτό το λόγο, με πολύ συνειδητοποιημένη απόφαση, δέχομαι την πρόταση που μου έγινε ώστε να περιλαμβάνομαι σε αυτό το ψηφοδέλτιο και αισθάνομαι πάρα πολύ καλά γι' αυτό. Γιατί θα υπερασπιστώ πράγματα που πιστεύω και που ξέρω ότι όλοι σας, στην πραγματικότητα, όσοι με παρακολουθείτε και όσες, συμφωνείτε ανεξάρτητα από την επιλογή που θα κάνετε. Θέλω όμως να το σκεφτείτε για άλλη μια φορά, γιατί και εγώ δεν έφτασα με απλό τρόπο σε αυτό το συμπέρασμα.